έφερε ο γιος μου. Και μου λέει ότι τα βάζουμε σε νερό που βράζει. Το πρόβλημα είναι πώς τα πιάνουμε. Περίμενε. Περίμενε. Να το. Γιατί δεν βάζετε το νερό στο... Ξέρει κανείς πώς τα μαγειρεύουμε? Κάτσε. Παναγία μου. Παναγία της. Ναι. Αυτός είναι ήρωας. Για να τον δω. Αυτός θα πάει πρώτος.